αντιδράσω όταν το παιδί μου ξεσπάει, όταν θυμώνει, όταν αγχώνεται και φωνάζει? Τα ξεσπάσματα θυμού στα παιδιά είναι απολύτως φυσιολογικά. Απλά η διαχείρισή τους θέλει λίγη υπομονή. Πρώτα, παραμείνετε ψύχρεμοι. Μην αντιδράτε με φωνές, γιατί αυτό μπορεί να κλιματικώσει την κατάσταση. Συχνά στο κέντρο μας, όλοι οι θεραπευτές χρησιμοποιούμε αυτό εδώ το φανάρι του θυμού. Το πρώτο λοιπόν βήμα είναι να αναγνωρίσουμε τα συναισθήματα του παιδιού. Καταλαβαίνω ότι είσαι θυμωμένος. Θέλεις λίγο χρόνο να σταματήσουμε? Σταματάμε. Δώσε του χρόνου να ηρεμήσει και προσφέρετε επιλογές. Θες να μιλήσουμε τώρα ή σε λίγο? Θέλεις να πάρουμε μαζί κάποιες ανασούλες? Πάμε να μετρήσουμε μαζί. 1. Ηρέμησες? Θέλεις να το συζητήσουμε ή θέλεις να πας π.χ. στο δωμάτιό σου ή σε ένα χώρο που νιώθει ασφάλεια και ηρεμία? Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε χιούμορ ή μια αγκαλιά αν το παιδί το δέχεται εκείνη τη στιγμή. Όταν ηρεμήσει, μπορούμε να συζητήσουμε μαζί του τι έγινε και πώς μπορεί να εκφράσει τα συναισθήματά του καλύτερα την επόμενη φορά. Υπομονή.